1305 από 29 του 2011 επίκαιρη ερώτηση της βουλευτού του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς κυρίας Ευαγγελίας Αμανατίδου Πασχαλίδου προς την Υπουργό Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων σχετικά με τους επιτυχόντες μαθητές των πολυτεχνικών οικογενειών και την εφαρμογή του νόμου 3699 του 2011. Και στην ερώτηση της κυρίας Αμανατίδου Πασχαλίδου θα απαντήσει η Υφυπουργός Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων, κυρία Εύη Χριστοφιλοπούλου. Καλείται η κυρία Ευαγγελία Αμανατίδου Πασχαλίδου να διατυπώσει την ερώτησή της. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρία Υφυπουργέ, ακριβώς μία εβδομάδα πριν είχα καταθέσει και συζητήθηκε εδώ στην Ολομέλεια της Βουλής η πρώτη επίκαιρη σχετικά με τα παιδιά πολυτεχνικών οικογενειών που αποκλείονται από σχολές που έχουν περάσει, πανεπιστημίων, ΤΕΗ και άλλων σχολών, ενώ έχουν αναρτηθεί από το Υπουργείο Παιδείας στα ονόματά τους κανονικότατα και είχαν ενταχθεί στις ειδικές κατηγορίες όπως τους έδινε την δυνατότητα ο νόμος. Επειδή στην απάντηση η κυρία Υπουργός, η κυρία Διαμαντοπούλου, την άλλη φορά μου είπε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να επανέλθουμε στο προηγούμενο σύστημα ή το γεγονός ότι αυτός ο νόμος όπως έγινε ο 3966 του 2011, ο οποίος πήρε ΦΕΚ 24 του Μάη του 2011, ενώ είχαν ξεκινήσει πανελλαδικές εξετάσεις στις 12 του Μάη, θα ισχύσει όπως ακριβώς είναι. Εγώ ρωτώ, ποιος είναι ο τρόπος που το Υπουργείο έχει φτάσει σε αυτό το σημείο να φέρει σε μια τεράστια αναστάτωση παιδιά, πολύτεκνες οικογένειες και παιδιά πολυτέκνων, διότι δεν υπήρχε πουθενά μα πουθενά στο μηχανογραφικό αυτό που θέτει ο νόμος 3966, δηλαδή το όριο ενός παιδιού που είναι πάνω από 23 ετών μιας πολυτεχνικής οικογένειας ή 25% ανάλογα αν αυτό φοιτεί σε μια σχολή ή είναι στρατιώτης, από τη στιγμή που έχω στα χέρια μου ένα μηχανογραφικό το οποίο λέει ότι στην ειδική περίπτωση πολυτέκνων και τέκνων αυτών δεν πρέπει να υπερβαίνει το εισοδηματικό όριο που ισχύει για σχολές και τμήματα Αττικής και Θεσσαλονίκης, αναφέρει την περιφέρεια μόνιμης κατοικίας της οικογένειας ή φοιτης αδελφού κατά περίπτωση και δικαιολογητικά θέλει το πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης από το Δήμο, πιστοποιητικό της Ανωνύτατης Συνομοσπονδίας Πολυτέχνων Ελλάδος, έγγραφο πιστοποίησης του τόπου κατοικίας της οικογένειας σε καθαριστικό φόρου εισοδήματος του οικονομικού έτους 2010. Με αυτά μόνον τα πιστοποιητικά, τα οποία είναι όλα νόμιμα και μέσα από αυτό που δίνει η ΑΣΠΕ φαίνεται η πολυτεχνική ιδιότητα του γονιού, κατέθεσαν τα παιδιά τα χαρτιά τους. Είτε ήταν παιδιά που για πρώτη φορά μπήκανε, ήταν παιδιά περσινής κατηγορίας που μπήκανε στην ειδική κατηγορία με το 10%, καταθέσανε μηχανογραφικό, διότι αυτά τα παιδιά αν το γνώριζαν από πριν θα είχαν κάτσει και θα είχαν δώσει εξετάσεις. Δεν μπορεί να υπάρχει δηλαδή μία αναδρομικότητα σε αυτόν τον νόμο και να έχει να κάνει με παιδιά τα οποία βεβαίως αν εγγραφούν θα διαγραφούν από τις σχολές τους και θα έχουν για 2 χρόνια έναν αποκλεισμό από τις πανελλαδικές εξετάσεις. Εμείς ζητούμε να εφαρμοστεί όπως έχει το προηγούμενο καθεστώς ή στο κάτω-κάτω να περάσετε αυτά τα παιδιά στη γενική κατάταξη και εκεί θα δούμε αν αυτά τα παιδιά ήταν των 2.000 μορίων ή ήταν επιτυχώντες, τα οποία είχαν και υψηλές βαθμολογίες, το ανέφερα και την προηγούμενη φορά, με 19.500 μόρια και τιμωρούνται από μία προχειρότητα, για να μην πω μία εσκεμμένη επίθεση στα νέα παιδιά. Ευχαριστώ. Η κυρία Εύη Χριστοφιλοπούλου, Υφυπουργός Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων, έχει το λόγο να απαντήσει στην ερώτηση της κυρίας Αμανατίδου Πασχαλίδου. Παρακαλώ. Κυρία Αμανατίδου, εσκεμμένη επίθεση στη νέα γενιά από κανέναν συνάδελφο εδώ μέσα στο Κοινοβούλιο δεν μπορώ να θεωρήσω οποιαδήποτε ιδεολογική και πολιτική παράταξη και αν υπηρετεί. Σας παρακαλώ, κυρία συνάδελφε, εγώ δεν σας διάκοψα. Θεωρώ αυτονόητο όμως, αυτονόητο πραγματικά, να μην μιλάμε για εσκεμμένες επιθέσεις.
καλύτερο είναι να μιλάμε για μια προσπάθεια, γιατί αυτό ήταν ο νόμος, με όλες τις μικρές, τα μικρά προβλήματα στην εφαρμογή του ή και κάποιες βελτιώσεις που μπορούμε μαζί να τις σχεδιάσουμε. Αυτός ο νόμος ήταν μια προσπάθεια να μην αδικούνται παιδιά και να μην αδικείται και το επίπεδο της παρεχόμενης εκπαίδευσης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και όπως σας είπε και η Υπουργός, δεν υπάρχει περίπτωση να πάμε στο παλιό καθεστώς των μεταγραφών. Και όπως είπα ήδη και στον κύριο Ροντούλη. Τι μπορούμε να κάνουμε? Αυτό μπορούμε να κάνουμε, και όπως δεν θέλω να επαναλάβω ούτε όσα είπα πριν στην ερώτησή μου, στην απάντησή μου, ούτε όσα σας είπε εσάς, κυρία Μανατίδου, κυρία Διαμαντοπούλου, τα οποία ισχύουν όλα. Γιατί, όπως ξέρετε, και μόνο αυτό θα πω, υπήρξε και εγκύκλιος και προειδοποίηση στα σχολεία, ούτως ώστε οι μαθητές, υποψήφοι, να μην κάνουν λάθος. Και όχι μόνο η προειδοποίηση, αλλά υπήρχε και ενός είδους τοπική βοήθεια με τηλεφωνικό κέντρο στο Υπουργείο Παιδείας, όπου μπορούσαν όσοι συνέτασαν το μηχανογραφικό τους να απευθύνονται και να ρωτούν. Παρ' όλα αυτά, ναι, στις 33.000 υποψηφίους από ειδικές κατηγορίες είχαμε 70 περιπτώσεις όπου υπήρξαν προβλήματα, λάθη ή δεν υπάρχουν στοιχεία. Θα σας παρακαλούσα, κυρία Μανατίδου, να καταθέσετε στη Βουλή, εφόσον το θέλετε, το μηχανογραφικό, όχι για να δούμε τη συγκεκριμένη περίπτωση ως μία, αλλά αυτό αποτελεί έναυσμα στην προσπάθειά μας που ανέφερα και πριν, να βελτιώσουμε ένα σύστημα το οποίο θεωρούμε ότι για πρώτη φορά στην Ελλάδα μας απαλλάσσει από την αδιάβλητη και χρονοβόρα και πελατειακή γάγκρενα των μεταγραφών και πάμε σε ένα σύστημα πιο αξιοκρατικό. Το θέμα είναι να το κάνουμε και πιο δίκαιο. Τώρα, για τη μεταβατική περίοδο, γιατί εδώ και σε συνεννόηση με την κυρία Διαμαντοπούλου πρέπει να σας πω το εξής. Πράγματι, την κατηγορία του 10% είναι ένα θέμα πως αυτά τα παιδιά που έδωσαν πέρσι εξετάσεις, όχι φέτος, πώς αυτά εντάσσονται στο νέο σύστημα, θα το δούμε, όπως θα δούμε και την διετή αναστολή της ποινής να μπορεί κάποιος, να μην μπορεί ένα παιδί να δώσει πανελλαδικές εξετάσεις για 2 χρόνια μετά. Κοιτάξτε, δεν θα αλλάξουμε τον νόμο, γιατί θεωρούμε ότι ο νόμος πρέπει να είναι σε αυτό το σημείο αυστηρός. Γιατί πάρα πολλές φορές στη χώρα μας χρησιμοποιούμε κοινωνικές κατηγορίες με προβλήματα, με πολλές και μεγάλες ανάγκες, για να αποκτήσουμε προνόμια που σωστά έχουν αυτές οι κατηγορίες, για να μπορούν να ανταποκριθούν στις αυξημένες ανάγκες τους, και τις χρησιμοποιούμε οι πολίτες πολλές φορές με το λάθος τρόπο. Άρα, ορθώς υπάρχει στον νόμο ο διετής αποκλεισμός για να λέει στα παιδιά ότι κοιτάξτε να δείτε, εδώ ό,τι δηλώνεις πρέπει να είσαι αυστηρός. Αν είσαι ανάπηρος, αν είσαι πολύτεκνος, αν έχεις κάποια ειδική κατηγορία, αλλά από εδώ και πέρα δεν μπορεί πια να κοροϊδέψει την πολιτεία. Αυτό όμως που σας λέω είναι ότι μπορούμε να δώσουμε διετή αναστολή σε αυτό, ακριβώς επειδή στην αρχή του νόμου υπάρχουν και παρεξηγήσεις και προβλήματα και, αν θέλετε, δεν θέλουμε να αδικήσουμε, προσπαθώντας να κάνουμε ένα πιο δίκαιο σύστημα, να μην αδικήσουμε ανθρώπους. Ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Ευαγγελία Μανατίδου Πασχαλίδου έχει το λόγο για την ανάπτυξη της ερωτήσεως της. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ένα θετικό, κυρία Χριστοφιλοπούλου, είναι ότι καταλαβαίνετε όλη αυτή το πανδαιμόνιο που δημιούργησε το 3966. Εγώ θα επιμείνω όμως στο κομμάτι ότι δεν υπήρχε ενημέρωση επαρκής, υπήρχε ένα τηλέφωνο το οποίο δεν απαντούσε για ενημέρωση των παιδιών που ήταν να ενταχθούν στην ειδική κατηγορία. Υπήρχε η αστοχία των μεταγραφών για τα παιδιά που βάζατε αυτό το όριο της διοικητικής περιφέρειας, αναφερθήκατε και πιο μπροστά. Θα καταθέσω στα πρακτικά το μηχανογραφικό, βεβαίως σβήνοντας τα ονόματα του φοιτητή, γιατί εγώ τον θεωρώ φοιτητή όταν έχει 19.000 μόρια ή 15 ή 13.000 μόρια, μια τεράστια προσπάθεια αυτών των παιδιών. Δυστυχώς δεν υπήρχε η επαρκής ενημέρωση και από την πλευρά του Υπουργείου Παιδείας προς τα σχολεία και δεν ήξεραν τι να απαντήσουν και οι καθηγητές. Εκεί ήταν το θέμα. Γι' αυτό δημιουργήθηκε το πανδαιμόνιο. Και μίλησα για μια αναδρομικότητα, κυρία Υπουργέ, διότι αν αυτό το κάνατε το Σεπτέμβριο του 2010, θα θεωρούνταν δεδομένο ότι αυτός ο νόμος είναι σε εφαρμογή 1 χρόνο πριν και δεν υπάρχει καμία περίπτωση να γίνουν αλλαγές. Δεν μπορεί όμως στις 24 Μάη. Εκεί είναι το θέμα. Και κάτι άλλο. Υπάρχουν παιδιά τα οποία
είχαν περάσει πέρυσι σε σχολές, με κανονικά, πήγανε, διαγράφτηκαν από τη σχολή τους, γιατί θεώρησαν ότι είναι επιτυχώντες για να περάσουν με το 10%. Τι θα γίνουν αυτά τα παιδιά? Θέλω να μου το εξηγήσετε και πώς αυτά τα υπόλοιπα όλα παιδιά που δώσανε για φέτος, όταν μιλάτε για διετή αναστολή, τι ακριβώς εννοείτε? Θα τα κρατήσετε όπως έχουν, θα τα βάλετε στην ειδική κατηγορία και θα πάνε όπως αναρτήθηκαν από το Υπουργείο Παιδείας, ή θα πείτε αυτά τα παιδιά, ξέρετε, πάτε του χρόνου να ξαναδώσετε, ενώ έχουν κάνει μια τεράστια προσπάθεια και τα όνειρά τους γκρεμίζονται όταν αυτά τα παιδιά αύριο δεν θα είναι στη σχολή τους. 39 κυρία Χριστοφιλοπούλου, λήγουνε οι εγγραφές. Αν θα πάνε στο πανεπιστήμιο, έχουν πρόβλημα. Οι γραμματείες τους λένε ότι τα στοιχεία τους δεν είναι σωστά. Θα λυθεί αυτό το πρόβλημα άμεσα με μία εγκύκλιο? Γιατί η εγκύκλιο στις 7 Ενάτου που στείλατε, η ΦΥ 251-101-273 Β6, έφερε αυτά τα προβλήματα. Γι' αυτό σας λέω, θέλω μία ξεκάθαρη απάντηση για να μπορέσουν και οι γονείς και τα παιδιά να ξέρουν τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Δώστε αυτή τη δυνατότητα για φέτος, γιατί υπάρχουν όλες αυτές οι παλινοδίες του συγκεκριμένου νόμου. Ευχαριστώ. Κυρία Υφυπουργέ, για τη δευτερολογία σας, παρακαλώ. Κυρία Μανατίδου, εγώ θα ισχυριστώ ότι, και τα έχω στα χέρια μου, μπορώ να τα ξανακαταθέσω, όχι μόνο τους οδηγούς, τις εγκυκλίους και όλα, τα έχετε νομίζω, όλα τα οποία εξεδόθησαν από το Υπουργείο Παιδείας τότε, αλλά θα σας πω και κάτι άλλο, ότι δόθηκαν και απανωτές παρατάσεις γι' αυτό το λόγο. Γιατί ακριβώς ξέραμε ότι είναι ένα καινούριο σύστημα και κάθε αρχή και δύσκολη. Και θα σας πω επίσης, σε ό,τι αφορά, το έθιξε και ο κύριος Ροντούλης πριν λίγο, τις περιπτώσεις με τις περιφέρειες και σε ποιες περιφέρειες μπορεί, υπάρχει όντως ένα ζήτημα, και ιδιαίτερα στις νησιωτικές περιοχές της χώρας, υπάρχει ένα ζήτημα να γίνει πιο ακριβοδίκαιο, πιο σωστό αυτό το σύστημα. Θα υπερασπιστώ όμως και πάλι το σύστημα. Γιατί αυτό το σύστημα, επιμένω, μας απαλλάσσει από ένα τεράστιο πρόβλημα που δημιουργούσαν στην ελληνική κοινωνία μεταγραφές. Να το υπερασπιστούμε, να το βελτιώσουμε. Εδώ λοιπόν θα σας πω, και πάλι, ότι θα υπάρξουν ρυθμίσεις και βελτιώσεις με έναυσμα τέτοιου είδους μηχανογραφικά και περιπτώσεις που έρχονται στο Υπουργείο. Θα υπάρξουν και τεχνικές και διοικητικές βελτιώσεις. Την ίδια ώρα όμως αυτό που αναφερθήκατε και αναφέρθηκα και εγώ, που αφορά τις περίπου 70 περιπτώσεις των παιδιών αυτών, θέλει νομοθετική ρύθμιση. Αυτή θα έρθει τάχιστα. Ξαναλέω, και ως εδώ μπορώ να απαντήσω σε μια επίκαιρη, δεν μπορώ να μπω στη λεπτομέρεια μιας νομοθετικής ρύθμισης, το καταλαβαίνετε, αλλά πριν έρθει και όταν θα έρθει, βεβαίως και θα τη συζητήσουμε και θα την εξειδικεύσουμε εδώ στη Βουλή. Θα έρθει λοιπόν μια ρύθμιση η οποία θα αναστέλει επί διετίαν την απαγόρευση συμμετοχής στις πανελλαδικές εξετάσεις. Το πώς και γιατί τα μόρια θα τα συζητήσουμε όλα με βάση ένα κείμενο σχεδίου ρύθμισης που θα έρθει γι' αυτό το λόγο πολύ σύντομα, κύριε Πρόεδρε, το συντομότερο δυνατόν. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Υφυπουργό και την κυρία Μανατίδου Πασχαλίδου. Εισερχόμεθα τώρα σε επίκαιρες ερωτήσεις δευτέρου κύκλου κατά το άρθρο 130, παράγραφος 2 και 3 του κανονισμού της Βουλής, με πρώτη εγγεγραμμένη. Την με αριθμό 1297 από 29 του 2011